Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, απόψε είναι Τρίτη, 2 Μαΐου του 2023. Σαν σήμερα, πέρυσι, πριν από ένα χρόνο, έφυγε από κοντά μας ένας μεγάλος ιεράρχης, ο Παύλος Δράμας, Μητροπολίτης Δράμας Παύλος, ένας άνθρωπος με τεράστια συνεισφορά στο ποντιακό ζήτημα και σε ερευνητικό επίπεδο. Ήταν συγγραφέας μιας, η διδακτορική του διατριβή έγινε ένα βιβλίο που αφορούσε την περιφέρεια της, αν δεν κάνω λάθος, τη Μονή του Βαζερώνα, αν δεν κάνω λάθος, το έχω, αλλά ξέρετε έχω διαβάσει τώρα χιλιάδες βιβλία. Αλλά πέρα από αυτό είχε επαφές με τον Πόντο, ιερούργησε στην Παναγία Σουμελά, είχε επαφές με την ομάδα της Τραπεζούντας, με ανθρώπους της πόλης, επιχειρηματίες, απλό κόσμο. Ήταν ένα σεβάσμιο πρόσωπο στην περιοχή του Πόντου και θεωρείται η απώλειά του πραγματικά δυσαναπλήρωτη. Δεν πρόκειται να αναπληρωθεί. Θεωρώ ότι όσοι παρακολουθούν τα τεκτενόμενα στην περιοχή του Πόντου, ιδιαίτερα την πρώτη μεγαλειώδη λειτουργία στην Παναγία Σουμελά, όλοι θα θυμάστε εκείνο το τραγούδι που είπε ενώπιον του Οικουμενικού Πατριάρχη, «Η Παναγία λειτουργά και ο γούμενον κοιμάται». Απλά να πω, ήταν τόσο σημαντική εκείνη η λειτουργία που την αναμετέδωσαν δεκάδες τηλεοπτικοί σταθμοί από όλο τον κόσμο, παγκόσμιας εμβέλειας, CNN, CBS κτλ. Ήταν τόσο σημαντικό. Έφυγε λοιπόν αυτός ο άνθρωπος. Στη μνήμη του κάναμε αυτή την αναφορά στην εκπομπή μας, διότι καλομηνά έτωνε. Ο Μάιος στα ποντιακά, στον Πόντο, τον ονόμαζαν καλομηνά τον Μάιο. Να πάμε δυστυχώς τώρα στα δύσκολα και στα άλλα πράγματα που έχουμε στην απόψινή μας εκπομπή. Πάμε στην Ουκρανία. Έπεσε στα χέρια μου ένας χάρτης καταστάσεως. Χάρτη καταστάσεων είναι ένας χάρτης πάνω στον οποίο είναι τοποθετημένες οι δυνάμεις. Και εκτιμώ ότι είναι αληθινός. Προσπάθησα να το διασταυρώσω. Δηλαδή υπάρχουν, δεν λέω για όλο το μέτωπο, για μένα ο πόλεμος όλος θα κριθεί στην κατεύθυνση Ζαπορίζια, Μελιτόπολη, ακτές της Αζωφικής θάλασσας. Εκεί λοιπόν είδα ότι υπάρχουν 10 και ταξιαρχίες, δεν υπάρχει καμία τεθροκισμένη ταξιαρχία, 2 μηχανοκίνητες είναι και οι άλλες είναι διαφόρων, είτε δύο μηχανοκίνητες, άλλες είναι πεζικού ή μηχανοποιημένες, αυτές δηλαδή που μεταφέρονται, δεν είναι καθαρό πεζικό, μεταφέρονται με οχήματα. Και από την άλλη πλευρά οι δυνάμεις όντως φαίνεται ότι υπάρχουν 3 γραμμές άμυνας, δηλαδή υπάρχει άμυνα βάθος. Στην πρώτη γραμμή υπάρχουν 5 συντάγματα πεζικού, μηχανοποιημένο πεζικού και για τους Ρώσους. Υπάρχει μια μηχανοκίνητη μεραρχία, πιθανότατα είναι η εφεδρεία του διοικητή του μετώπου στην πρώτη γραμμή, και πιο πίσω υπάρχουν 2 ταξιαρχίες πυροβολικού, πιο πίσω υπάρχουν και άλλοι σχηματισμοί, αλλά μιλάμε για την πρώτη γραμμή. Περίπου τηρείται το 3-1, δηλαδή 3 επιτιθέμενος, ο συσχετισμός δυνάμεων, δηλαδή το επιτιθέμενο με τον αμυνόμενο, είναι συνήθως 3-1. Το σημαντικό είναι ότι στις εξγραφές που έκανα για τα ορίγματα, έπεσαν πάνω σε μία περιοχή που έκαναν τις εξγραφές οι Ρώσοι, έπεσαν πάνω σε ένα νεκροταφείο βοηδών, τα οποία τα έσφαξαν μαζικά και τα έθαψαν εκεί γιατί έπασχαν από την ασθένεια του άνθρακα. Και λέει ένα δημοσίευμα ότι αρρώστησαν και αρκετοί στρατιώτες Ρώσοι προσπαθούν να λύσουν το πρόβλημα υγειονομικά. Επίσης υπάρχει η άποψη ότι η επιχείρηση της αντεπίθεσης μπορεί να είχε σχεδιαστεί για τις 9 Μαΐου, την ημέρα δηλαδή που θα γίνεται η παρέλαση στην πλατεία της Μόσχας, τη ημέρα της νίκης είναι για το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, και εκεί είναι πιθανόν, στην ουσία ο Υπουργός Άμυνας τα προανήγγειλε ότι μπορεί να γίνουν και δολιοφθορές. Επίσης ο Υπουργός Άμυνας, ο Ρεζνίκοφ, είπε
ότι ο πόλεμος μπορεί να τελειώσει και εκτός των πεδίων των μαχών. Δηλαδή μπορεί να συμβεί κάτι είτε σε ένα πυρηνικό εργοστάσιο είτε σε ένα φράγμα, εννοώντας είτε στη Ρωσία είτε στα κατεχόμενα, να είναι δε τόσο μεγάλου μεγέθους που να υποχρεώσουν τη Ρωσία να ρίξει όλο το βάρος εκεί, όλη την προσοχή της εκεί, αλλά και δυνάμεις, και έτσι να νικήσουμε εμείς τον πόλεμο. Αυτή είναι έδωσε μία συνέντευξη στο The Atlantic ο Ραζνίκοφ. Επίσης σήμερα είχαμε βομβαρδισμούς στο Μπριάνσκ. Το Μπριάνσκ είναι μια περιφέρεια βόρεια από το Χάρκοβο, εκεί που έγινε θα δούμε κάτι μετά, εκεί που έγινε ο εκτροχιασμός του τρένου από δολιοφθορά. Τώρα είχαμε βομβαρδισμούς σε ένα χωριό χωρίς νεκρούς. Είχαμε, όσον αφορά τον Μπαχμούτ, είχαμε μια δήλωση, θα δούμε στη συνέχεια τι είπε ο Τζον Κίρμπι, ο εκπρόσωπος του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας των ΗΠΑ. Έκανε μια δήλωση για τις απώλειες που έχουν οι Ρώσοι, θα τη διαβάσουμε στο δεύτερο μέρος της εκπομπής. Απλώς υπάρχουν 2 Καναδοί εθελοντές νεκροί στο Μπαχμούτ. Είχαν εντολή να κρατήσουν τον Μπαχμούτ μέχρι τις 9 Μαΐου για να μην δώσουν την ευκαιρία στον Πούτιν να πανηγυρίσει στις 9 Μαΐου την ημέρα της νίκης ότι πήραμε τον Μπαχμούτ. Υπάρχουν αμφιβολίες για το αν θα κατορθώσουν να το κρατήσουν, γι' αυτό είχαμε αυτή την κατάσταση. Ο Βαντίμ Πριστάικο είναι ο πρέσβης του Ουκρανός στο Λονδίνο. Έκανε δήλωση και είπε ότι δεν κάναμε την αντεπίθεση ως τώρα γιατί δεν βοήθησε ο καιρός, αλλά μπορεί από στιγμή σε στιγμή να γίνει. Ο Κουλέμπα από την πλευρά του είπε ότι ο Υπουργός Εξωτερικών, μιλώντας, έκανε δήλωση και είπε, το είδα δηλαδή σε ένα δημοσίευμα πριν από λίγο, ότι εάν θα εξαρτηθεί από την πορεία της αντεπίθεσης αν θα μας δώσουν τα F-16, πάντως είπε ίσως χρειαστεί να κάνουμε κι άλλη αντεπίθεση, προειδιάζοντας τους Δυτικούς ότι μπορεί και να μην πετύχει αυτή η αντεπίθεση, οπότε θα κάνουμε κι άλλη. Ο Μάικ Κλάρκ, ένας αρθογράφος, αμυντικός αρθογράφος, σχολιαστής, μιλώντας στο Sky News στην Αγγλία, είπε ότι καλό είναι η αεράμινα της Ουκρανίας να μην σπαταλάει τα πυρομαχικά που έχει, ιδιαίτερα τους πυράβλους από τα αντιπυραυλικά συστήματα, και ας αφήνει μερικούς πυράβλους να πέφτουν, διότι ίσως ο στόχος των Ρώσων να είναι με τις πυραυλικές επιθέσεις να εξαντλήσουν την αεράμινα της Ουκρανίας και να μην έχει καθόλου αεράμινα στη διάρκεια της αντεπίθεσης. Όσον αφορά το Μπαχμούτ, στο Μπαχμούτ φαίνεται ότι πιθανόν και μέχρι τις 9 του μηνός να το έχουν καταλάβει. Είδα πριν από λίγο πάλι ένα δημοσίευμα, αλλά δεν ήταν διασταυρωμένο, ότι σκοτώθηκε ο διοικητής, πήγαινε από το Τσασίβ Γιάρ, πήγαινε προς το Μπαχμούτ, σε αυτές τις 2 συνοικίες που έμειναν υπό τον έλεγχο των Ουκρανών, πήγαινε με ένα τεθωρακισμένο όχημα ο διοικητής του μετόπου και έγραψαν ότι σκοτώθηκε, ζητούσαν πηγή από κάτω, αλλά ήταν τη στιγμή σε αυτό, πριν, δηλαδή τις απογευματινές ώρες που γίνεται η εκπομπή. Επίσης υπάρχει ένα θέμα, φαίνεται ότι οι Ουκρανοί θα επιδιώξουν να μεταφέρουν τον πόλεμο και στο έδαφος της Ρωσίας και με αυτόν τον τρόπο να σύρουν στον πόλεμο και τη Δύση. Δηλαδή χρησιμοποιώντας δυτικά όπλα να χτυπήσουν όταν χτυπάνε στο δικό τους έδαφος, το οποίο κατέχουν οι ρωσικές δυνάμεις. Δεν μπορεί η Ρωσία να πει τίποτα, εντάξει, είναι δικό μας, βρίσκει σε ξένο έδαφος, εγώ έδωσα για να κάνει αμυντικό αγώνα, θεωρείται αμυντικός ο αγώνας όταν πας να βγάλεις κάποιον από το έδαφος σου. Εάν όμως χτυπήσουν με δυτικά όπλα το έδαφος της Ρωσίας, τότε θεωρείται ότι μπορεί η Ρωσία, δικαιούται να ανταποδώσει στις χώρες που δίνουν τα όπλα στην Ουκρανία. Γι' αυτό ο Όλαφ Σόλτς, ο καγκελάριος της Γερμανίας, ακούστε τι είπε. Ο καγκελάριος Όλαφ Σόλτς δήλωσε ότι η Ουκρανία δεν επιτρέπεται να επιτίθεται σε ρωσικό έδαφος με τα όπλα που της παρέχει η Γερμανία, τονίζοντας για μία ακόμη φορά
ότι πρέπει να γίνει το παν προκειμένου να αποφευθεί ένας πόλεμος ΝΑΤΟ-Ρωσίας. Φαίνεται λοιπόν ότι κάποιοι στην Ουκρανία επιδιώκουν κάτι τέτοιο. Να εμπλέξουν το ΝΑΤΟ, να υποχρεώσουν τη Ρωσία να τα βάλει με το ΝΑΤΟ για να πάρουν αυτή μια ανάσα. Τα όπλα που παραδόθηκαν δεν προορίζονται για επιθέσεις εναντίον της Ρωσίας. Ξεκαθάρισε ο Σόλτς, μιλώντας χτες Δευτέρα το βράδυ σε διάλογο με πολίτες στο Μπέντορφ της Ρινανίας Παλατινάτου. Όπως διευκρίνησε ο καγκελάριος, και άλλα κράτη που προμηθεύουν την Ουκρανία με όπλα για να αντιμετωπίσει τη ρωσική επίθεση εφαρμόζουν αντίστοιχους κανόνες. Με όλη την απαραίτητη βοήθεια προς την Ουκρανία πρέπει να γίνει το παν προκειμένου να αποφευθεί ένας πόλεμος μεταξύ ΝΑΤΟ και Ρωσίας, υπογράμμισε. Αναφερόμενος στην έλλειψη πυρομαχικών για τα αντιεροπορικά Γκέπαρτ που έχει διαθέσει η Γερμανία στην Ουκρανία, ο Σόλτς διαβεβαίωσε το Κίεβο ότι μπορεί να περιμένει νέα παραλαβή τον Αύγουστο. Είδα ότι έδωσαν μια παραγγελία πολλών εκατοντάδων ευρώ στο εργοστάσιο που παράγει, αλλά αυτό θα μπορέσει να, νομίζω, 300.000 βλήματα, θα τα παραδώσει μόνο τον Αύγουστο. Η παραγωγή στείνεται, αλλά αυτό παίρνει κάποιο χρόνο, διευκρίνησε. Λοιπόν, αυτά για την Ουκρανία, απλά να επισημάνω ότι υπάρχει ο κίνδυνος ο πόλεμος να φύγει από τα σύνορα της Ουκρανίας, να παρισφρήσει, να επεκταθεί στην ρωσική επικράτεια. Είχαμε σήμερα βομβαρδισμό άλλωστε μέσα στο Μπριάνσκ και εκεί να απαντήσει η Ρωσία σε κάποια χώρα που έδωσε αυτά τα οπλικά συστήματα και γέα, πυρή, μειχθήτο, το απευχόμεθα. Πάμε στο επόμενο θέμα μας. Να δούμε τι γίνεται στη ρωσική πλευρά. Εκεί έχουμε μία ανακοίνωση από τον εκπρόσωπο του Συμβουλίου Ασφαλείας του Λευκού Οίκου, τον Τζον Κίρμπι. Μια ανακοίνωση που αναφέρεται στις απώλειες που είχαν οι Ρώσοι μόνο στο Μπαχμούτ. Έχω την άποψή μου, θα σας πω μετά την εκτίμησή μου γιατί γίνεται αυτή η ανακοίνωση. Τους τελευταίους 5 μήνες ο ρωσικός στρατός μετρά 100.000 τραυματίες και νεκρούς, ανάμεσά τους περισσότεροι από 20.000 νεκροί, στις μάχες για τον Μπαχμούτ, σύμφωνα με το Λευκό Οίκο που επικαλείται εκτιμήσεις των Αμερικανικών Υπηρεσιών Πληροφοριών. Οι μάχες επικεντρώνονται το τελευταίο διάστημα στο ανατολικό τμήμα της χώρας, με διακύβευμα τον έλεγχο της βιομηχανικής περιφέρειας Ντονμπάς, ιδίως στην πόλη Μπαχμούτ που έχει καταστραφεί σχεδόν ολοκληρωτικά. Οι εχθροπραξίες στην πόλη αυτή, όπου και οι δύο πλευρές υφίστανται βαριές απώλειες, μένονται από το καλοκαίρι του 2022. Οι ανακοινώσεις των αντιμαχωμένων για την πορεία των μαχών εκεί είναι αδύνατο να επαληθευτούν με ανεξάρτητο τρόπο. Ο Τζον Κίρμπι, εκπρόσωπος του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας του Λευκού Οίκου, του Συμβούλου, τόνισε σήμερα σε δημοσιογράφος ότι ο αριθμός νεκρών και τραυματιών βασίζεται σε εκτιμήσεις των Αμερικανικών μυστικών υπηρεσιών. Σε αυτές τις απώλειες περιλαμβάνονται περισσότερα από 20.000 νεκροί, οι μισοί από τους οποίους μάχονταν για την ομάδα μισθοφόρων Βάγνερ. Η προσπάθεια της Ρωσίας για μία επίθεση στον Ντονμπάς, κυρίως μέσω του Μπαχμούτ, απέτυχε, σχολίασε ο Κίρμπι. Η Ρωσία δεν κατόρθωσε να καταλάβει κανένα πραγματικά σημαντικά στρατηγικό έδαφος, πρόσθεσε. Αναγνώρισε ότι οι Ρώσοι είχαν κάποια εδαφικά κέρδη στον Μπαχμούτ, αλλά πρόσθεσε ότι αυτή η κατοχή εδαφών συνοδεύτηκε από τρομακτικό κόστος, λέγοντας ότι η ουκρανική άμυνα στην περιοχή παραμένει ισχυρή. Είναι πραγματικά σοκαριστική αυτή η αριθμή, πρόσθεσε ο Κίρμπι, λέγοντας ότι ο απολογισμός αυτός είναι τριπλάσιος από τον αριθμό των απολειών των Αμερικανών στη μάχη του Γκουανταλκανάλ στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Ο εκπρόσωπος της Εθνικής Ασφάλειας του Λευκού Οίκου κατέληξε λέγοντας ότι ένα ακόμα αμερικανικό πακέτο χορήγησης όπλων στην Ουκρανία θα ανακοινωθεί σύντομα. Είδα επίσης ένα άλλο δημοσίευμα ότι δόθηκαν στην Lockheed Martin 615 εκατομμύρια ευρώ για να παράγει πυρομαχικά HIMARS, τα οποία πιθανόν είναι είτε για να καλύψουν τα κενά στα αποθέματα των Αμερικανικών όπλων δυνάμεων, γιατί έδωσαν από τα αποθέματα, είτε για να τα στείλουν στην Ουκρανία, θα το δούμε όταν ολοκληρωθεί. Γιατί έγινε κατά την άποψή μου αυτή η δήλωση? Δεν έχω άποψη για το αν είναι αληθινά ή όχι τα νούμερα. Μου φαίνονται υπερβολικά. 100.000 είναι ένας υπερβολικός αριθμός.
νεκροί και τραυματίες, 20.000 ναυροί, νεκροί και 80.000 τραυματίες. Η εκτίμησή μου είναι ότι τονίζεται αυτό το νούμερο, χωρίς να αναφέρεται σε απώλειες των Ουκρανών, για να προετοιμάσει την κοινή γνώμη για την απώλεια του Μπαχμούτ και να έχουν ήδη μπει στο μυαλό της κοινής γνώμης, εντάξει, πήραν τον Μπαχμούτ αλλά έχασαν και 100.000 άνδρες. Και αυτό γίνεται, επαναλαμβάνω, για να εξισορροπηθεί η κοινή γνώμη και στο εσωτερικό, ίσως και στο εξωτερικό. Τώρα, έχουμε την αποπομπή του Υφυπουργού Άμυνας της Ρωσίας, που είναι αρμόδιος για την διοικητική μέριμνα, και αυτό για ποιους λόγους? Επειδή δεν απέτυχε στην αποστολή του. Αυτά βασίζονται σε πληροφορίες των μυστικών υπηρεσιών του Λονδίνου και σε σχετική ανακοίνωση του Υπουργείου Άμυνας του Λονδίνου. Να δούμε τι λέει. Τα θέματα επιμελητίας παραμένουν βασικά για τη Ρωσία στη στρατιωτική της εκστρατεία κατά της Ουκρανίας, σύμφωνα με ανάρτηση του Βρετανικού Υπουργείου Άμυνας την Τρίτη, σήμερα. Η αναφορά, που έχει στοιχεία των Βρετανικών Υπηρεσιών Πληροφοριών, σημειώνει ότι στις 27 Απριλίου ρωσικά κοινωνικά δίκτυα που σχετίζονται με τα στρατιωτικά θέματα ανακοίνωσαν ότι ο αναπληρωτής Υπουργός Άμυνας της Ρωσικής Ομοσπονδίας, συνταγματάρχης Μιχαήλ Μιζίντσεφ, ότι έχει απολυθεί. Ο Μιζίντσεφ ήταν υπεύθυνος για τη στρατιωτική επιμελητία, για τη διοικητική μέριμνα δηλαδή, και έμεινε στη θέση αυτή μόνο για 8 μήνες. Η απομονή του οφείλεται με προβλήματα της αποστολή του. Σύμφωνα με πληροφορίες από τη Μόσχα, τα καθήκοντα του αποχωρούντος ανατέθηκαν στον στρατηγό Αλεξέη Κουσμένκοφ, πρώην υπαρχηγό της Εθνικής Φρουράς της Ρωσίας, ο οποίος ήταν από τους υπεύθυνους της ρωσικής επέμβασης στη Συρία για να προστατέψουν τον Άσαντ. Κατά τις βρετανικές μυστικές υπηρεσίες, η Ρωσία δεν έχει αρκετά πυρομαχικά για να πετύχει την επίθεσή της στην Ουκρανία. Η έλλειψη πυρομαχικών προκαλεί εσωτερικές διαφωνίες και αναφέρεται σε αυτά που λέει ο επικεφαλής της Βάγνερ εναντίον του Υπουργείου Άμυνας. Η Ρωσία συνεχίζει να δίνει ύψιστη προτεραιότητα στην επιστράτευση της αμυντικής βιομηχανίας, αλλά εξακολουθεί να μην είναι σε θέση να ανταποκριθεί σε όλες τις απαιτήσεις του πολέμου. Οι Ρώσοι πολιτικοί ηγέτες επιμένουν στην επιτυχία στο πεδίο της μάχης, όμως οι επαγγελματίες της εφοδιαστικής αλυσίας δεν μπορούν να ανταποκριθούν στις απαιτήσεις του μετώπου. Τώρα, όσον αφορά το Μπριάνσκ, όπως είπαμε, ο κυβερνήτης της περιοχής είπε ότι οι Ουκρανικές δυνάμεις βομβάρδισαν χωριό στη ρωσική περιοχή Μπριάνσκ, στα σύνορα με την Ουκρανία, σήμερα Τετάρτη. Αυτό το ανήρτησε σε μέσω κοινωνικής δικτύωσης, και αυτό, είπαμε, έγινε μια μέρα μετά τον εκτροχιασμό τρένου, ο οποίος οφείλεται σε έκρηξη, δολιοφθορά δηλαδή. Το πρωί, οι ένοπλες δυνάμεις της Ουκρανίας βομβάρδισαν το χωριό Κουρκοβίτσι στην περιοχή του Δήμου Σταροντούμσκι, ανέφερε ο κυβερνήτης του Μπριάνσκ Αλεξάνδρ Μπόκομας σε ανάρτησή του στο κανάλι στο Telegram. Δεν υπάρχουν θύματα. Ως αποτέλεσμα του βομβαρδισμού ξέσπασε πυρκαγιά σε μία από τις κατοικίες. Όλες οι υπηρεσίες έκτακτης ανάγκης βρίσκονται στο σημείο. Το Reuters δεν ήταν σε θέση να επιβεβαιώσει ανεξάρτητα την αναφορά αυτή. Η Ουκρανία σχεδόν ποτέ δεν αναλαμβάνει την ευθύνη για όλα αυτά. Εντάξει, είπε, θα τα πούμε μετά τον πόλεμο. Ο στρατός, ωστόσο, δίνει καθημερινές αναφορές για τις δραστηριότητες και τις κινήσεις των στρατευμάτων στις περιοχές των μαχών. Αυτά. Είπαμε ότι ο Υπουργός Άμυνας είπε ότι έδειξε ότι θα μεταφέρουμε τον πόλεμο εκεί μέσα. Θα κάνουμε σαμποτάζ, θα κάνουμε χτυπήματα και θα υποχρεώσουμε τη Ρωσία να σταματήσει τον πόλεμο χωρίς να τους νικήσουμε μέσα στο εσωτερικό. Αυτή ήταν η σημερινή του δήλωση. Λοιπόν, αυτά και από τον πόλεμο. Να πάμε σε ένα άλλο μέτωπο, το μέτωπο της Νότιας Συνικής Θάλασσας. Κρίσιμη χώρα σε αυτή τον αγώνα να επικρατήσουν γεωπολιτικά οι μεγάλες δυνάμεις στη Νότια Συνική Θάλασσα. Μία από τις πιο κρίσιμες χώρες είναι οι Φιλιππίνες. Ασφαλώς είναι η Ιαπωνία, η οποία ούτως ή άλλως με 2 πυρηνικές βόμβες στο κεφάλι είναι ο πιο πιστός σύμμαχος των Ηνωμένων Πολιτειών. Είναι η Νότια Κορέα, αλλά η άλλη χώρα, η οποία όμως είναι και νησιωτική,
και έχει δεσπόζουσα θέση στην Νότια Συνική Θάλασσα είναι οι Φιλιππίνες. Η Ταϊβάν δεν μπορεί να θεωρηθεί σύμμαχος χώρα γιατί δεν είναι ανεξάρτητο κράτος, είναι όμως και αυτή ένα στοιχείο μέσω του οποίου ασκεί ή προσπαθεί να ασκήσει επιρροή ανασχετική, να λειτουργήσει ανασχετικά στην επιρροή της Κίνας σε αυτήν την περιοχή. Για 10 χρόνια οι Φιλιππίνες είχαν ακολουθήσει μια πολιτική που μπορούμε να πούμε ότι ήταν και εχθρική απέναντι στις ΗΠΑ. Ανέλαβε ο γιος του Φερντινάντο Μάρκος, θυμάστε έτσι, τον πατέρα, ο οποίος φαίνεται ότι προσπαθούσε να ακολουθήσει μια ισορροπημένη πολιτική. Πήγε πέρυσι στην Κίνα, τώρα βρίσκεται στις ΗΠΑ. Για να δούμε το σχετικό ρεπορτάζ, για να δούμε πού βρισκόμαστε και πού θα πάει αυτή η ιστορία στην Ανατολική Μεσόγειο, να δούμε το σχετικό αναφορά από το Αθηναϊκό Πρακτορείο. Ο Αμερικανός πρόεδρος Τζο Μπάιντεν, που επιζητεί να ενισχύσει τις συμμαχίες της χώρας του στην Ασία και τον Ειρηνικό, διαβεβαίωσε χθες Δευτέρα τον ομόλογό του των Φιλιππίνων Φερντινάντ Μάρκος Τζούνιορ για την ακλόνητη δέσμευση των ΗΠΑ εν μέσω όξυνσης της έντασης με την Κίνα. Είμαστε αντιμέτωποι με νέες προκλήσεις και δεν θα μπορούσα να φανταστώ έναν καλύτερο εταίρο από εσάς, δήλωσε ο Μπάιντεν υποδεχόμενος τον Μάρκος στο Οβάλ γραφείο. Έγινε οικογενειακά, πήγε με τη γυναίκα του ο Μάρκος, με τη γυναίκα του τους υποδέχθηκε κτλ. Ήταν και οι στρατιωτικοί με τις σημαίες τους και οι μεν και οι δε και έκαναν οι δύο πρόεδροι δηλώσεις στους δημοσιογράφους προτού αποσυρθούν και μιλήσουν τα δικά τους. Ο Αμερικανός πρόεδρος επισήμανε ότι θα στείλει για πρώτη φορά μία αποστολή για το εμπόριο και τις επενδύσεις στις Φιλιππίνες. Θα βοηθήσει δηλαδή οικονομικά η Αμερική τις Φιλιππίνες για να περάσει πιο εύκολα το στρατιωτικό πακέτο, δηλαδή η αμυντική συνεργασία. Τόνισε εξάλλου την ακλόνητη δέσμευση των ΗΠΑ στην υπεράσπιση των Φιλιππίνων και στην περιοχή της Νότιας Συνικής Θάλασσας, όπου η Μανίλα δέχεται πιέσεις από την Κίνα, ενώ υποσχέθηκε να στηρίξει τον εξυγχρονισμό του στρατού των Φιλιππίνων. Οι ΗΠΑ σκοπεύουν να μεταφέρουν στρατιωτικά αεροσκάφη στις βάσεις τους στις Φιλιππίνες και να βοηθήσουν τη χώρα να ενισχύσει το πολεμικό της ναυτικό. Στη θάλασσα θα παιχτεί όλο το παιχνίδι. Είπαμε, μόνο από τη θάλασσα μπορεί να απειληθεί η χώρα αυτή. Και από τον αέρα φυσικά. Ξηρά δεν είναι. Από την πλευρά του ο Μάρκος Τζούνιορ, ο πρώτος Φιλιππινέζος πρόεδρος που επισκέπτεται τις ΗΠΑ εδώ και 10 χρόνια, υπογράμμισε ότι η χώρα του βρίσκεται στην πιο περίπλοκη γεωπολιτική κατάσταση παγκοσμίως αυτήν τη χρονική περίοδο. Οπότε είναι φυσικό οι Φιλιππίνες να στρέφονται προς τη μοναδική χώρα με την οποία συνδέονται με αμυντική συμφωνία. Εν μέσω έντασης στην Νότια Συνική Θάλασσα, πρόσθεσε αναφερόμενος στην αμοιβαία αμυντική συμφωνία που συνδέει τις δύο χώρες από το 1951. Αν και δεν αναφέρθηκαν ρητά στην Κίνα, ήταν προφανές ότι η χώρα αυτή απασχολούσε τους δύο προέδρους. Στις 23 Απριλίου κινέζικα και φιλιππινέζικα σκάφη, το είπαμε εδώ, κόντεψαν όχι να συγκρουστούν, έφτασαν σε απόσταση νομίζω 50 μέτρων, που εδώ εμείς πηγαίνουμε, μην πω τώρα τη λέξη, με τους Τούρκους στο Αιγαίο. Παραλίγο να συγκρουστούν σε απόσταση περίπου 200 χιλιόμετρων από το νησί Παλαουάν των Φιλιππίνων. Το περιστατικό αυτό είναι το πιο πρόσφατο μιας σειράς μεταξύ των δύο χωρών που διεκδικούν τα νησιά που βρίσκονται στη Νότια Συνική Θάλασσα, τα οποία παρεμπιπτόντως βρίσκονται μέσα στην ΑΟΣ των Φιλιππίνων. Ο Μάρκος Τζούνιορ είχε εμφανιστεί μετά την εκλογή του στην Προεδρία των Φιλιππίνων πέρυσι τον Ιούνιο ως υπέρμαχος μιας ισορροπημένης σχέσης μεταξύ Πεκίνου και Ουάσιγκτον. Τον Ιανουάριο μάλιστα επισκέφθηκε την Κίνα και δεσμεύθηκε η χώρα του να είναι φίλος όλων και εχθρός κανενός. Αν δε, θα πάρεις θέση φίλα μου, δεν γίνεται. Δεν θα επιτρέψουμε οι Φιλιππίνες να χρησιμοποιηθούν ως βάση για καμία στρατιωτική ενέργεια, δήλωσε την Κυριακή στο αεροπλάνο που τον μετέφερε στη ΣΥΠΑ. Ωστόσο, η Ουάσιγκτον ελπίζει ότι η όξυνση της έντασης στην Νότια Συνική Θάλασσα θα ορθήσει τη Μάλτα να στραφεί περισσότερο προς την Ουάσιγκτον, προς τη ΣΥΠΑ δηλαδή. Οι σχέσεις μεταξύ ΗΠΑ και Φιλιππίνων είχαν οξυνθεί στη διάρκεια της προεδρίας του Ροντρίγκο Ντουτέρτε, που τασσόταν υπέρ της προσέγγισης με την Κίνα. Όμως πρόσφατα η κατάσταση άλλαξε. ΗΠΑ και Φιλιππίνες ολοκλήρωσαν τα μεγαλύτερα κοινά στρατιωτικά τους γυμνάσια στη Νότια Συνική Θάλασσα.
Η Μανίλα επέτρεψε επίσης στον Αμερικανικό στρατό να χρησιμοποιεί 4 ακόμα βάσεις τους, ανάμεσα στις οποίες ναυτικές εγκαταστάσεις που βρίσκονται κοντά στην Ταϊβάν. Οι ΗΠΑ διαβεβαιώνουν ότι θα χρησιμοποιήσουν τις βάσεις αυτές με πλήρη συντονισμό και συνεργασία με τις Φιλιππινέζικες αρχές, τόνισε χθες Δευτέρα ο Τζον Κίρμπι, εκπρόσωπος του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας του Λευκού Οίκου. Ο Μπάιντεν έχει αυξήσει τους τελευταίους μήνες τις διπλωματικές του πρωτοβουλίες στην Ασία και τον Ειρηνικό σε μια προσπάθεια να αντιταχθεί στις φιλοδοξίες της Κίνας. Πρόσφατα συναντήθηκε και με τον Ιάπωνα Πρωθυπουργό τον Φούμιο Κισίντα και με τον Νοτιοκορεάτη πρόεδρο Γιουνγκ Σουκ Γελ, ενώ το Μάη, τώρα δηλαδή, θα μεταβεί, θα κάνει επίσκεψη και στην Ιαπωνία και στην Αυστραλία, γιατί είπαμε ότι η κατάσταση εκεί σταδιακά απαιτεί την μετατόπιση του κεντρικού ενδιαφέροντος της Ουάσιγκτον από την Ουκρανία, από την Ευρώπη, σταδιακά να στραφεί προς τα εκεί, γιατί εκεί είναι η μείζον απειλή. Απόδειξη αυτό που θα πούμε τώρα. Λοιπόν, όπως είναι γνωστό, ο Λούλα, ιδιαίτερα κατά την επίσκεψή του στο Πεκίνο, έκανε δηλώσεις που δεν ενόχλησαν απλά τις ΗΠΑ, τις εξόργησαν. Και τι είπε? Είπε, καταρχάς, είχε δηλώσει πριν πάει στο Πεκίνο ότι για το ξέσπασμα του πολέμου ευθύνονται και οι δύο πλευρές. Αυτό είναι δύσκολο να το πεις, κύριε Λούλα. Το είπαμε και εμείς και δεχτήκαμε επίθεση από εδώ, από τους εγκάθετους, αυτοί οι οποίοι είτε γνωρίζοντας είτε παρασύρθηκαν, γιατί είπαμε δεν γίνεται ρε παιδιά, δεν ξεκίνησε η ιστορία στις 22 Φεβρουαρίου, κάτι έγινε και πιο πριν, και πριν το 2014, κάτι συμβαίνει εκεί πέρα. Εν πάση περιπτώσει αυτό, αλλά αυτό που τους εξόρισε πιο πολύ είναι η φράση που είπε ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες και η Ευρώπη, επειδή έχουν συμφέρον από τη συνέχιση του πολέμου, αντί να κάνουν κάτι να τελειώσει ο πόλεμος, τον υποστηρίζουν τη συνέχεια του. Αυτό λοιπόν προκάλεσε σοβαρό πρόβλημα. Γιατί? Διότι οι Ηνωμένες Πολιτείες αλλά και η Βραζιλία είναι δύο υπερδυνάμεις της Αμερικανικής Υπήρου. Δεν είναι μία δύναμη η οποία μπορεί κανείς να την... Και δεν είναι μόνο αυτά που είπε για τη Ρωσία, είναι και για τους BRICS μετά θα δείτε. Είναι κινητήριος δύναμη είναι η Βραζιλία. Από εκεί ξεκίνησε όλη η ιστορία που απειλεί και την κυριαρχία του δολαρίου και εξ αυτού και την κυριαρχία των ΗΠΑ παγκοσμίως. Πάμε λοιπόν. Η Ουάσιγκτον στέλνει υψηλόβαθμη απεσταλμένη πρέσβη των ΗΠΑ στον ΟΗΕ. Τη στέλνει στη Βραζιλία μετά τις δηλώσεις του Λούλα που εξόργησαν την Ουάσιγκτον. Η υψηλόβαθμη Αμερικανίδα απεσταλμένη μετέβη χθες Δευτέρα στη Βραζιλία με την ελπίδα να αποκαταστήσει τον διάλογο και τη σχέση με τον πρόεδρο Λουίς Ινάσιου Λούλα ντα Σίλβα, δηλώσεις του οποίου για τον πόλεμο στην Ουκρανία προκάλεσαν οργή στην Ουάσιγκτον. Η Λίντα Τόμας Γκρίνφιλντ, η πρέσβης των ΗΠΑ στον ΟΗΕ, θα έχει σήμερα συναντήσεις στη Βραζίλια με βραζιλιάνους κυβερνητικούς αξιωματούχους και αύριο Τετάρτη θα ταξιδέψει στην πόλη στο Σαλβαντόρ, όπου χτυπάει η καρδιά της κοινότητας των Αφροβραζιλιάνων και εκεί θα μιλήσει για την φιλετική ισότητα. Στο περιβάλλον της επέμενε ότι θα δώσει έμφαση στη συνεργασία των δύο γιγάντων της Αμερικανικής Υπήρου παρά τα σχόλια που έκανε ο Βραζιλιάνος πρόεδρος για την Ουκρανία. Δηλαδή θέλει να πάει με θετική ατζέντα. Ωστόσο, Αμερικανός αξιωματούχος σημείωσε, υπό τον όρο της ανωνυμίας το γνωστό, ότι η κυρία Τόμας Γκρίνφιλντ θα αξιοποιήσει την ευκαιρία που της δίνεται για να θέσει το θέμα στον Λούλα. Η θέση μας είναι πως κάποιες χώρες σε όλον τον κόσμο, συμπεριλαμβανομένες της Βραζιλίας, μπορούν να διαδραματίσουν θετικό ρόλο για να γίνει προσπάθεια να τερματιστεί η σύγκρουση. Όμως πρέπει να εξασφαλιστεί πως η όποια ειρήνη θα είναι δίκαιη, διαρκής και βασισμένη στις αρχές της εθνικής κυριαρχίας και της εδαφικής ακεραιότητας, πρόσθεσε η ίδια πηγή διατηρώντας την ανωνυμία της. Ο Λούλα προκάλεσε την οργή στην Ουάσιγκτον όταν είπε στις 17 Απριλίου ευρισκόμενος στο Πεκίνο ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες πρέπει να πάψουν να ενθαρρύνουν τον πόλεμο στην Ουκρανία και ότι πρέπει όπως και η Ευρωπαϊκή Ένωση να αρχίσουν να μιλούν για ειρήνη. Τοποθέτηση που επικρίθηκε έντονα από την Αμερικανική κυβέρνηση που κατηγόρησε τη Βραζιλία ότι απηχεί τη ρωσική και την κινεζική προπαγάνδα χωρίς
να παίρνει υπόψη τα γεγονότα. Μάλιστα, ορισμένοι είπαν ότι αναμασά την προπαγάνδα τη ρωσική. Ο Βραζιλιάνος πρόεδρος είχε εξάλλου και πει στο παρελθόν ότι για τον πόλεμο που ξέσπασε με την εισβολή του ρωσικού στρατού στην Ουκρανική επικράτεια το Φεβρουάριο του 2022 μοιράζονται ευθύνες και οι δύο χώρες. Δεν είναι εύκολο να το πεις αυτό, κύριε Λούλα. Αντίθετα με τις δυτικές χώρες, η Βραζιλία δεν επέβαλε ποτέ οικονομικές κυρώσεις στη Ρωσία, αλλά δεν έδωσε όπλα ούτε στη Ρωσία ούτε στην Ουκρανία. Και διεκδικεί το ρόλο του μεσολαβητή μαζί με την Κίνα. Οι ΗΠΑ προσπαθούν να πείσουν την Βραζίλια να προχωρήσει στην έκδοση Ρώσου που κατηγορείται για κατασκοπία, του Σεργέη Τερκάσοφ, τον οποίο κατηγορούν οι ΗΠΑ ότι υποδιόταν το Βραζιλιάνο φοιτητή ενός συγκέντρωνε πληροφορίες για την Ουκρανία στην Ουάσιγκτον. Ο Λούλα συναντήθηκε με τον ομόλογο του Τζο Μπάιντεν το Φεβρουάριο στο Λευκό Οίκο. Τότε οι δύο ηγέτες είχαν υπεσημάνει, είπαν τον πόνο τους, γιατί στις 6 Ιανουαρίου του 2021 οι οπαδοί του Τραμπ μπήκαν στο Καπιτόλιο, ενώ στις 8 Ιανουαρίου του 2023 οι οπαδοί του Μπολσονάρο επιτέθηκαν στο Προεδρικό Μέγαρο. Δηλαδή ως ομοιοπαθούντες είπαν για να δείξουμε και λίγο αλληλεγγύη μεταξύ μας, αλλά φαίνεται ο Λούλα δεν έβαλε μυαλό, αν και είχε κάτσει φυλακή. Τον προειδοποίησαν, αλλά δεν είναι μυαλό. Έτσι είναι ορισμένοι άνθρωποι, δεν βάζουν μυαλό. Τι να κάνουμε. Λοιπόν, 31 και 20. Πάμε. Είχαμε πει προχθές ότι ο Σοϊγκού έκανε κάποιες δηλώσεις ευρισκόμενος στην Ινδία για τον Οργανισμό Συνεργασίας της Σανγκάης. Τώρα έχουμε κοινό ανακοινωθέν. Ο Οργανισμός Συνεργασίας της Σανγκάης, να μην χάνουμε χρόνο τώρα, μπορείτε να το δείτε τι είναι. Είναι ένας οργανισμός συλλογικής συνεργασίας που δεν έχει καθαρά αμυντικά χαρακτηριστικά. Δεν είναι δηλαδή το ΝΑΤΟ της Ευρασίας, αλλά μπορεί να γίνει το ΝΑΤΟ. Και το πάνε λαό-λαό. Αρχίζουν περιφερειακά, μπορεί κάποια στιγμή να δούμε να κάνουν και μία αντίστοιχη, αναλόγως πώς θα πάει η ανθρωπότητα, μία αντίστοιχη δομή με αυτήν του ΝΑΤΟ. Για να δούμε λοιπόν τώρα τι είναι, λέει το κοινό ανακοινωθέν, απαλό είναι πάντως. Τα κράτη-μέλη του Οργανισμού Συνεργασίας της Σανγκάης κατέληξαν προχθές Παρασκευή 28 Απριλίου του 2023 σε ομόφωνο ψήφισμα ότι η τρομοκρατία σε όλες τις μορφές της πρέπει να καταδικάζεται και να ελέγχεται, ανέφερε ο Ινδός γραμματέας άμυνας Γκιρίντχαρ Αραμάνε, προσθέτοντας ότι η Ινδία ως έχουσα την προεδρία του οργανισμού θα εξασφαλίσει ένα ασφαλές μέλλον. Απευθυνόμενος στους δημοσιογράφους κατά την ολοκλήρωση των Υπουργών της Συνόδου των Υπουργών Άμυνας, ο Αραμάνε είπε: «Όλες οι χώρες μέλη είπαν ομόφωνα στη δήλωσή τους ότι η τρομοκρατία σε οποιαδήποτε μορφή θα καταδικαστεί και θα ελέγχεται. Οι εξωεδαφικές τρομοκρατικές δραστηριότητες, το λαθρεμπόριο, τα ναρκωτικά και άλλες δράσεις που έχουν προσδιοριστεί ως τομείς συνεργασίας θα αντιμετωπιστούν τα επόμενα χρόνια από κοινού». Η διήμερη σύνοδος των Υπουργών Άμυνας ξεκίνησε στις 27 Απριλίου και συμμετείχαν εκπρόσωποι από όλα τα κράτη-μέλη. Ινδία, Κίνα, Καζακστάν, Κυργιζία, Ρωσία, Πακιστάν, Τατζικιστάν και Ουσμπεκιστάν. Ο Ινδός πολιτικός πρόσθεσε ότι η Ινδία θα πρωτοστατήσει στη διασφάλιση ενός ασφαλούς μέλλοντος για αυτήν την περιοχή και ολόκληρο τον κόσμο στο ευρύτερο πλαίσιο. Χαρακτηρίζοντας τις συνεδρίες του Συμβουλίου των Υπουργών πετυχημένη, ο Αραμάνε είπε: «Είμαστε τυχεροί που υπήρξε κοινό ανακοινωθέν και πρωτόκολλο που υπογράφηκε από όλους τους Υπουργούς Άμυνας σήμερα. Είναι πράγματι ένας φόρος τιμής στη συνεργατική στάση όλων των χωρών μελών αυτού του οργανισμού ότι μπορέσαμε να καταλήξουμε σε συνένεση σχετικά με πολλούς τομείς συνεργασίας στον αμυντικό τομέα». Υπογραμμίστε το αυτό, σας είπα ότι σταδιακά θα το γυρίσουν εκεί, στον αμυντικό τομέα. Όπως υπογράμμισε, οι κύριοι τομείς συνεργασίας θα είναι η ανθρωπιστική βοήθεια και η ανακούφιση από καταστροφές στους ευάλωτους πληθυσμούς, η συνεργασία για την ενίσχυση της ασφάλειας των ευάλωτων πληθυσμών που ζουν σε διάφορες χώρες της περιοχής και επίσης η συνεργασία μεταξύ των χωρών μελών σε αντιτρομοκρατικές δραστηριότητες. Λίγο πριν, ο Υπουργός Άμυνας της Ινδίας, ο Ραζνάθε Σινγκ, στην ομιλία του στη Σύνοδο των Υπουργών, στην πρωτεύουσα της χώρας, είπε ότι η Ινδία πιστεύει στη διατήρηση της ειρήνης και της ασφάλειας με βάση αυτό πάει στην Ουκρανία, τις διατάξεις του Χάρτη των Ηνωμένων Εθνών και προέτρεψε όλα τα κράτη-μέλη να καταβάλουν συντονισμένες προσπάθειες για να εξασφαλίσουν
win-win συνεργασία για μεγάλο κέρδος. Εμείς αυτό δεν θέλουμε να τα ακούμε, κύριε Σινγκ. Είπε ότι θα κάνουν κάποιες συνεργασίες για εκπαίδευση και τα λοιπά. Μόνο να πούμε ποιοι συμμετείχαν. Υπουργός Άμυνας της Κίνας, στρατηγός Λι Σανγκφού. Ρωσίας, Σεργέη Σοϊγκού. Ιράν, Μοχαμάτ Ρεζά Γκαράε Αστιάνι. Λευκορωσίας, Κρενίν. Καζακστάν, Ζαχιλίκοφ. Ουσβεκιστάν, Κουρμπάνοφ. Κυργιζίας, Ασανκαλίεβιτς. Τατζικιστάν, Μιρζό. Αυτοί ήταν, άρα ήταν σε ανώτατο επίπεδο. Απλά να πούμε, διαβάστε για τον Οργανισμό Συνεργασίας της Σανγκάης, θα το βρούμε μπροστά. Η Τουρκία θέλει να γίνει μέλος, το Ιράν θέλει να γίνει μέλος, θα το βρούμε μπροστά μας. Ιδρύθηκε το 2001, από τη δεκαετία του 90 ιδρύθηκε, το 2001 άρχισε να λειτουργεί. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο, σχετικό είναι το θέμα αυτό με τα δύο προηγούμενα και έχει να κάνει με τους BRICS. Τώρα είπαμε πολλά, δεν θέλω κάποιοι μην έχουμε κόπωση για τα θέματα αυτά. Είναι πραγματικά πολύ σημαντικά, αυτή την επιλογή κάνω. Μέχρι το 2028 οι 7 πλουσιότερες χώρες του κόσμου, οι G7, αναμένεται να αποτελούν μόλις το 27,8% της παγκόσμιας οικονομίας, ενώ οι BRICS θα αποτελούν το 35%. Πιθανόν υπολογίζουν τη διεύρυνση. Την ώρα που οι ΗΠΑ προσπαθούν με κάθε τρόπο να κρατήσουν την κυριαρχία του κόσμου και η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι επί της ουσίας απούσα, αυτό το ξέρουμε, δεν χρειάζεται να μας το πεις, το Bloomberg είναι αυτά, ένας νέος πόλος ανέρχεται όλο και πιο ψηλά στην κλίμακα της ιεραρχίας. Προσέξτε τώρα, Σαουδική Αραβία, Εμιράτα, Αλγερία, Αίγυπτος, Μπαχρέιν και Ιράν ζήτησαν επίσημα να ενταχθούν στην ομάδα των χωρών των BRICS, καθώς αυτή ετοιμάζεται να διοργανώσει την ετήσια σύνοδο κορυφής της στη Νότια Αφρική. Ακούστε, συνολικά 19 κράτη έχουν δηλώσει ενδιαφέρον να ενταχθούν στο μπλοκ των αναδειωμένων αγορών της Βραζιλίας, της Ρωσίας, της Ινδίας, της Κίνας και της Νότιας Αφρικής. Αυτές είναι οι BRICS, σύμφωνα με τον Ανίλ Σοκλάλ, πρεσβευτή της Νότιας Αφρικής στους BRICS. Αυτό που θα συζητηθεί είναι η επέκταση των BRICS και οι λεπτομέρειες για το πώς θα συμβεί αυτό. 13 χώρες έχουν ζητήσει επίσημα να ενταχθούν και άλλες 6 έχουν ζητήσει ανεπίσημα την ένταξή τους. 19 χώρες δηλαδή. Λαμβάνουμε αιτήσεις για ένταξη κάθε μέρα, δήλωσε ο νοτιοαφρικανός αξιωματούχος στο Bloomberg νωρίτερα αυτήν την εβδομάδα. Οι BRICS θα πραγματοποιήσουν την ετήσια σύνοδο κορυφής του στο Cape Town την πρώτη εβδομάδα του Ιουνίου. Οι Υπουργοί Εξωτερικών και των 5 κρατών μελών έχουν επιβεβαιώσει τη συμμετοχή τους. Νωρίτερα αυτόν τον μήνα, το Bloomberg αποκάλυψε ότι οι BRICS αναμένεται σύντομα να ξεπεράσουν τα κράτη του G7 υπό την ηγεσία των ΗΠΑ σε προσδοκίες οικονομικής ανάπτυξης. Σύμφωνα με την ανάλυση τους, ενώ τα κράτη των G7 και BRICS συνέλαβαν το καθένα εξίσου στην παγκόσμια οικονομική ανάπτυξη το 2020, οι επιδόσεις του μπλοκ υπό τη δυτική ηγεσία μειώθηκαν πρόσφατα. Μέχρι το 2028, η G7 αναμένεται να αποτελεί μέλος μόλις το 27,8% της παγκόσμιας οικονομίας, ενώ οι BRICS θα αποτελούν το 35%. Οι εκτιμήσεις ήρθαν μόλις λίγες εβδομάδες αφότου ο αναπληρωτής πρόεδρος της Κρατικής Δούμας της Ρωσίας, Αλεξάνδερ Μπαμπάκοφ, αποκάλυψε ότι οι BRICS εργάζονται για την ανάπτυξη ενός νέου νομίσματος, το οποίο θα παρουσιαστεί την επερχόμενη σύνοδο κορυφής του οργανισμού. Νέο νόμισμα. Για να δούμε. Τα κράτη-μέλη των BRICS αντιπροσωπεύουν πάνω από το 40% του παγκόσμιου πληθυσμού και περίπου το 1/4 του παγκόσμιου ΑΕΠ. Το ενδιαφέρον των χωρών του Παγκόσμιου Νότου να ενταχθούν στο μπλοκ έρχεται σε μια εποχή που όλο και περισσότερες κυβερνήσεις απομακρύνονται από το δολάριο. Το χθεσινό μας θέμα. Το δολάριο έχει γίνει το πιο αναξιόπιστο για τις δολαριοποιημένες οικονομίες λόγω της αύξησης των επιτοκίων που ρυθμίζονται από την Ομοσπονδιακή Τράπεζα των ΗΠΑ και της οπλοποίησης του δολαρίου από την τράπεζα μέσω οικονομικών κυρώσεων. Τα ανάπτυξε χθες ο Κώστας Ράπτης καλά. Επιπλέον η Δύση, ιδίως η Ευρώπη, αντιμετωπίζει μια αυξανόμενη ενεργειακή κρίση που προκύπτει από τις κυρώσεις που στοχεύουν τις ρωσικές ενεργειακές αγορές λόγω της εισβολής της στην Ουκρανία και του σαμποτάζ των ΗΠΑ στον αγωγό
Nord Stream. Σαμποτάζ των ΗΠΑ είναι εκτίμηση αυτή, έτσι. Ανησυχώντας για την κυριαρχία της Αμερικής στο παγκόσμιο χρηματοπιστωτικό σύστημα και την ανικανότητα της χώρας να το εργαλειοποιήσει, άλλα έθνη δοκιμάζουν εναλλακτικές λύσεις για τη μείωση της ηγεμονίας του δολαρίου. Καθώς οι ΗΠΑ και τα άλλα δυτικά κράτη επέβαλαν οικονομικές κυρώσεις κατά της Ρωσίας ως απάντηση στην εισβολή στην Ουκρανία, η Μόσχα και η κινεζική κυβέρνηση συνεργάζονται για να μειώσουν την εξάρτηση από το δολάριο και να καθιερώσουν συνεργασία μεταξύ των χρηματοπιστωτικών τους ιδρυμάτων. Συστημάτων. Από την εισβολή του 2022 το εμπόριο ρούβλι-γιουάν έχει αυξηθεί κατά 80 φορές. Η Ρωσία και το Ιράν συνεργάζονται επίσης για να λανσάρουν ένα κρυπτονόμισμα που θα υποστηρίζεται από χρυσό σύμφωνα με το ρωσικό πρακτορείο ειδήσεων Βεντμόστι. Επιπλέον, οι κεντρικές τράπεζες, ιδίως της Ρωσίας και της Κίνας, έχουν αγοράσει χρυσό με τον ταχύτερο ρυθμό από το 1967, καθώς οι χώρες προχωρούν στη διαφοροποίηση των αποθεματικών τους μακριά από το δολάριο. Και άλλες χώρες μειώνουν την εξάρτηση, τα είπαμε χθες, είναι ένα σοβαρό θέμα. Πάντως πιστεύω ότι αξίζει να παρακολουθούμε το εγχείρημα των BRICS, αν θα προχωρήσει και αν θα πετύχει τους στόχους που φαίνεται ότι βάζουν. Λοιπόν, ακούστε ένα τεράστιο θέμα, για το οποίο δεν έχουμε κάνει καμία αναφορά, δεν το ξέρουμε κιόλας, απλά θα κάνουμε μια γενικόλογη αναφορά τώρα και με αφορμή ένα σχετικό άρθρο. Το προηγούμενο άρθρο ήταν από το Banking News. Είναι η τεχνητή νοημοσύνη. Δεν το ξέρω το θέμα, αλλά με έναν τρόπο μπακαλίστικο θα έλεγα, απλοϊκό, έκανα μια προσέγγιση και είπα ότι λαμβάνοντας υπόψη τον εαυτό μου, που έχω ξεχάσει και δεν είναι με το Alzheimer, έτσι, λόγω ηλικίας. Λοιπόν, είναι επειδή τα βρίσκουμε εύκολα και ο αυτόματος διορθωτής τεχνητή νοημοσύνη είναι. Επειδή βρίσκουμε λοιπόν αυτόματα, αντί να βάλουμε το μυαλό μας να δουλέψει και με την μέθοδο του συνειρμού να θυμηθούμε πώς γράφεται το ένα, πώς γράφεται το άλλο, μας διέλυσαν τον εγκέφαλο εγκαταλείποντας την καθαρεύουσα. Έχω ένα καταπληκτικό κείμενο, κάποια στιγμή ίσως σας το διαβάσω, της κυρίας, μία καθηγήτρια της φιλοσοφικής, μια καταπληκτική κυρία, που έστειλε μία προσωπική επιστολή, η κυρία Άρτεμις Μερτάνη, με ένα από τα πιο μορφωμένα άτομα στην Ελλάδα, δεν ξέρω αν ήταν και μεγάλη σε ηλικία, και μου αναφέρει για ποιο λόγο ήταν ένα εθνικό έγκλημα η εγκατάλειψη της καθαρεύουσας, λέγοντας ότι η πολυπλοκότητα της καθαρεύουσας λειτουργούσε ευεργετικά στη διεύρυνση της λειτουργίας του εγκεφάλου. Και όσο κόβεις λειτουργίες, τόσο ο εγκέφαλος περιορίζεται η λειτουργία του εγκεφάλου. Αυτό λοιπόν που έγινε τότε με την καθαρεύουσα, γίνεται τώρα με την εγκατάλειψη καθαρεύουσας σταδιακά αυτό το έγκλημα στον εγκέφαλο του ανθρώπινου είδους. Δεν μιλάμε τώρα. Να σε ρωτήσω και όπως λοιπόν εγκαταλείποντας την καθαρεύουσα, το μυαλό αρχίζει και περιορίζει το εγκέφαλο στις λειτουργίες του, έτσι όπως όταν υποκαθιστούμε την εγκεφαλική λειτουργία. Έτσι λοιπόν όταν υποκαθιστά την εγκεφαλική λειτουργία του ανθρώπου η τεχνητή νοημοσύνη, σταδιακά αυτό μπορεί να αποτελέσει μια θανάσιμη απειλή για το ανθρώπινο είδος. Αλλά πέρα από αυτό υπάρχει και ένα άλλο πρόβλημα, ότι αν υποκαταστήσει τον άνθρωπο η τεχνητή νοημοσύνη και σε συστήματα που σχετίζονται με την άμυνα, ιδιαίτερα με τα οπλικά συστήματα, τα πυρηνικά οπλικά συστήματα, μπορούμε να έχουμε και ένα πυρηνικό ολοκαύτωμα. Γι' αυτό νομίζω ότι ήδη για το θέμα της τεχνητής νοημοσύνης κάτι γίνεται σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης, να έχουμε μια νομοθεσία να μην είναι ασίδωτη. Δεν λέω ότι δεν πρέπει να ακολουθούμε την τεχνολογία, λέω ότι πρέπει να προστατέψουμε το ανθρώπινο είδος. Το Πεντάγωνο λοιπόν απασχόλησε το θέμα της τεχνητής νοημοσύνης και το Κογκρέσο στις Ηνωμένες Πολιτείες, γιατί εισάγεται η τεχνητή νοημοσύνη και στις ένοπλες δυνάμεις των Ηνωμένων Πολιτειών. Για να δούμε ένα σχετικό άρθρο για το θέμα. Το Πεντάγωνο έχει διαθέσει
1,8 δισεκατομμύρια δολάρια ΗΠΑ αποκλειστικά για την έρευνα και την ανάπτυξη δυνατοτήτων τεχνητής νοημοσύνης στον προϋπολογισμό του οικονομικού έτους 2024. Αμερικανοί βουλευτές κρούν και επίσημα τον κόνδωνα του κινδύνου για τη χρήση τεχνητής νοημοσύνης στο πυρηνικό οπλοστάσιο της χώρας, φοβούμενοι ότι η τεχνολογία θα μπορούσε ενδεχομένως να εκτοξεύσει από μόνη της τις πυρηνικές κεφαλές κάποια στιγμή. Μια δικομματική ομάδα βουλευτών, αποτελούμενη από 3 δημοκρατικούς και έναν ρεπουμπλικανό, υπέβαλε στη Βουλή των Αντιπροσώπων ένα νομοσχέδιο που επιδιώκει να περιορίσει την ανάπτυξη συστημάτων τεχνητής νοημοσύνης ικανών να εξαπολύουν πυρηνικές επιθέσεις χωρίς ανθρώπινη επίβλεψη. Το προτινόμενο νομοσχέδιο επιδιώκει να μπλοκάρει προληπτικά τυχόν πιθανές πολιτικές του Υπουργείου Άμυνας, που μπορεί να έχουν ως αποτέλεσμα την ανάπτυξη αυτόνομων συστημάτων τεχνητής νοημοσύνης ικανών να εκτοξεύουν πυρηνικά όπλα. Αυτά. Έχει διάφορα θέματα που σχετίζονται, δεν χρειάζεται να πούμε περισσότερα. Τεχνητή νοημοσύνη χρειάζεται την προσοχή των κρατών της Ευρωπαϊκής Ένωσης και της ελληνικής πολιτείας. Δεν ξέρω αν έχει απασχολήσει κανένα στην Ελλάδα αυτό το θέμα. Το θεωρώ εξαιρετικά σοβαρό. Πάμε λοιπόν στη Συρία τώρα. Όπως είπαμε, χθες έγινε στο Αμάν της Ιορδανίας 7 αραβικές χώρες, οι Υπουργοί Εξωτερικών και ο Υπουργός Εξωτερικών της Συρίας συζήτησαν για το θέμα της πολιτικής λύσης του προβλήματος που έχει ξεσπάσει στη Συρία από το 2011, όταν το Κατάρ έδωσε τα λεφτά, η Τουρκία έπαιξε το βρώμικο ρόλο που εκπαίδευσε και έδωσε τα όπλα στους λιποτάκτες του Συριακού στρατού και στους λεγόμενους αντιφρονούντες, φιλοξένησε 45.000, να το ξαναπώ, 45.000 τζιχαντιστές από όλο τον κόσμο, τους υποδέχθηκαν οι τουρκικές μυστικές υπηρεσίες στο Ισλαμικό κράτος, έτσι, και μπήκαν στη Συρία και κατέστρεψαν αυτή τη χώρα. Και εμείς χθες αναμεταδώσαν όλη την προπαγάνδα του Ερντογάν, ότι υποτίθεται αυτός εξόντωσε τον Αλ Κουραΐσι, τον ηγέτη του Ισλαμικού κράτους, όταν τον φιλοξενούσε υπό την προστασία της ΜΙΤ και του στρατού, σε περιοχή απόλυτα ελεγχόμενη. Πώς τον εξόντωσε λοιπόν? Δείτε, αναζητήστε στη Φωνή της Αμερικής ένα σχετικό άρθρο. Δεν επιβεβαιώνουν οι Αμερικανοί. Και εμείς εδώ κάναμε την προπαγάνδα του Ερντογάν. Αυτό είναι ανησυχητικό, γιατί μπορεί να γίνει για οτιδήποτε άλλο. Όταν δεν ψάχνει ο δημοσιογράφος να δει, κάτσε ρε παιδιά, είναι το Τζιντερέζ εκεί σκοτώ. Πού είναι το Τζιντερέζ? Είναι από τότε που από την επιχείρηση Κλάδος Ελέας είναι στην ευθύνη της Τουρκίας. Είναι εκεί τουρκικός στρατός, τουρκική στρατοχωροφυλακή, είναι η υπηρεσία πληροφοριών, είναι οι μισθοφόροι της Τουρκίας. Πώς ζούσε αυτός τόσα χρόνια εκεί, χωρίς να τον βλέπουν? Δεν κυκλοφορεί μίγα εκεί χωρίς να είναι υπό τον έλεγχό τους. Και αναμεταδίδεται την προπαγάνδα του Ερντογάν. Εν πάση περιπτώσει, από το 2011 λοιπόν για πρώτη φορά οι 7 χώρες, αραβικές χώρες, συζήτησαν το πώς θα βγει η χώρα από την κρίση, πώς θα ομαλοποιηθούν οι σχέσεις της Συρίας με τις χώρες αυτές. Ζήτησαν κάποιες παραχωρήσεις από τον Άσαντ και η Ρωσία αρνήθηκε να κάνει παραχωρήσεις. Είπε, θέλω να αποκατασταθεί ο έλεγχος της νόμιμης εξουσίας της χώρας σε ολόκληρη την επικράτειά μας, εννοώντας να αφοπλιστούν οι αντιφρονούντες, οι λιποτάκτες και όλοι αυτοί και να αποκατασταθεί η λειτουργία της χώρας. Εν πάση περιπτώσει δεν μπορεί να υποθεί ότι ήταν αποτυχημένη αυτή η προσπάθεια, θα συνεχιστούν οι προσπάθειες. Το κυριότερο πρόβλημα στην εξομάλυνση των σχέσεων της Συρίας με όλο τον αραβικό κόσμο και της επανεισδοχής της στον αραβικό σύνθισμα είναι το Κατάρ, το οποίο είναι αυτό που χρηματοδότησε τον πόλεμο, έτσι. Να σας θυμίσω ότι ο Μισελ Αούν, χριστιανός, πρώην πρόεδρος του Λιβάνου, είπε το εξής: αυτοί που χρηματοδότησαν τον πόλεμο, αυτοί να χρηματοδοτήσουν τώρα και την ανοικοδόμηση της Συρίας. 500.000 είπαμε ότι γύρισαν πίσω στη Συρία. Είδα ένα βίντεο όπου γίνεται βίαιη έξοδος Συρίων προσφύγων από το Λίβανο. Οι άνθρωποι δεν ήθελαν να φύγουν, παρενέβη ο στρατός και τους... Άρα δεν έφυγαν με τη θέλησή τους οι άνθρωποι, τους έδιωξαν, έτσι. Ή τέλος πάντων κάποιος είδε ένα βίντεο που αυτό το επιβεβαιώνει. Τώρα, ενώ συμβαίνουν αυτά και ενώ στη Συρία με βάση συμφωνία
Υπάρχουν πολλές χιλιάδες πολιτοφύλακες και παραστρατιωτικοί Ιρανοί. Αύριο αναμένεται η επίσκεψη του Προέδρου του Ιράν στη Δαμασκό και αυτό είναι πρωτοφανές, είναι επίδειξη δύναμης, και ακριβώς αυτή η παρουσία των Ιρανών συνιστά απειλή για το Ισραήλ και γι' αυτό είχαμε αεροπορικούς βομβαρδισμούς σε αεροδρόμια. Δεν είμαι βέβαιος, επειδή λέει για δύο, νομίζω ότι έγινε σε δύο αεροδρόμια της Δαμασκού, του Χαλεπίου, σε ένα το διεθνές αεροδρόμιο και σε ένα άλλο πιθανόν στρατιωτικό. Εκεί μεταφέρει ανθρωπιστική βοήθεια το Ιράν και υπάρχουν πληροφορίες στο Ισραήλ ότι με την ανθρωπιστική βοήθεια μεταφέρονται και όπλα και πυρομαχικά για τους παραστρατιωτικούς και τους παρακρατικούς, τους πολιτοφύλακες που υπάρχουν. Αυτά λοιπόν και στη Συρία. Να πάμε στο επόμενο θέμα που είναι οι εκλογές στην Τουρκία. Λοιπόν, εκλογές στην Τουρκία. Διάβασα με προσοχή. Καταρχάς το τελευταία δημοσκόπηση σταθμισμένη 48 ο Ερντογάν, 52 στη δεύτερη Κυριακή. 48 Ερντογάν, 52 ο Κιλισδάρογλου. Κατά την άποψή μου, αν και έμειναν μόνο 9 μέρες έμειναν, έτσι, την άλλη Κυριακή θα έχουμε αποτέλεσμα. Κατά την άποψή μου ακόμα το παιχνίδι παίζεται. Παίζεται και μέχρι τον πρώτο γύρο, κυρίως όμως το δεύτερο γύρο. Πάντως είδα ότι έχουμε αλλεπάλληλα δημοσιεύματα, όσοι έχετε τη δυνατότητα και δείτε στην Τζουμχουριέτ τα σχετικά άρθρα. Ο ίδιος ο Κιλισδάρογλου προειδοποιεί το προεδρικό μέγαρο, τον ίδιο τον Ερντογάν, τον Αλτούν, όλους όσους είναι γύρω του, να σταματήσουν τις προσπάθειες που κάνουν. Ετοιμάζονται να κάνουν βίντεο, να φτιάξουν ένα ψεύτικο βίντεο για να χτυπήσουν χτύπημα κάτω από τη μέση στον Κιλισδάρογλου. Επίσης να κάνουν παρέμβαση με τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης προς την νεολαία, και αναφέρει ένα παράδειγμα που έγινε σε άλλη χώρα, πετυχημένο παράδειγμα, μέσω του Dark Web. Τώρα δεν κατάλαβα τι ακριβώς έλεγε, αλλά πρέπει να είναι κάποιος hacker για να καταλάβει. Ο ίδιος του έδωσε ένα χαρτί και τα είπε ο Κιλισδάρογλου, η σχετική. Φαίνεται λοιπόν ότι θα έχουμε παρέμβαση σε αυτή. Επίσης κατηγορούν τον Σοηλού ότι ενώ μέχρι τώρα τα αποτελέσματα τα μεταδίδει η Ανώτατη Εκλογική Επιτροπή με τους μηχανισμούς της, ότι τώρα έχει κάνει ένα παράλληλο μηχανισμό, λέει, καταμέτρησης και μετάδοσης των αποτελεσμάτων, και εκεί μυρίζονται την βία και νοθεία. Επίσης περιμένουν και διάφορες άλλες προβοκατόρικες ενέργειες, είτε στην πρώτη είτε στη δεύτερη. Πάντως από την πρώτη μέχρι τη δεύτερη, και αν τα αποτελέσματα είναι τέτοια που προδιαγράφεται, προϊονίζεται νίκη του Κιλισδάρογλου, πιστεύω ότι τότε μπορούμε να δούμε τα πάντα. Δεν μπορεί ο Ερντογάν να δεχθεί ότι θα χάσει τις εκλογές. Δεν μπορεί να το δεχθεί. Νομίζω ότι, εγώ δεν λέω ότι θα γίνει εμφύλιος πόλεμος, το είπε ο Κουμάκης χθες, αλλά πιστεύω ότι θα δούμε πράγματα σε αυτή την κατεύθυνση. Δεν μπορεί να το δεχθεί. Τώρα, αν θα σηκωθεί και να φύγει κάποια στιγμή, δεν ξέρω. Πριν τα αποτελέσματα, δεν ξέρω. Πάντως, δεν πρόκειται να δεχθεί ο Ερντογάν να το παίξει αντιπολίτευση. Πάμε λοιπόν τώρα στο τελευταίο μας θέμα. Χθες ο Ερντογάν, εγκαινιάζοντας ένα αεροσκάφος 5ης γενιάς, έτσι λένε ότι θα κάνει η Τουρκία, δεν ξέρω. Εγώ θεωρώ ότι όσο επικίνδυνο είναι να υπερεκτιμούμε τον άλλον, τον αντίπαλο, όπως θέλετε πέστε τον, άλλο τόσο επικίνδυνο είναι να υποεκτιμούμε. Εγώ δεν λέω τίποτα, βλέπω και περιμένω. Αυτό που μετράω πάντως σίγουρα είναι ότι μας έστειλε μήνυμα. Είπε ότι αυτό το μήνυμα είναι και αυτός που είναι από την άλλη μεριά του νερού. Φαίνεται του είπαν δεν θα λες τίποτα για Αιγαίο, κάτι του έχουν τάξει, κάποιο σχέδιο και οι Γερμανοί και οι Αμερικανοί, και όντως δεν μας απειλεί ευθέως, αλλά δεν κρατιέται, θέλει αυτή να κρυφτεί και η χαρά δεν την αφήνει, το ξέρετε έτσι. Τέλος πάντων, για να δούμε τι μας λέει ο κύριος Χατζικοστής για αυτή την προσπάθεια που χθες ο κύριος Μαϊνάρτος. Καλά, μιλάμε τώρα για την
τη μέγιστη αθλιότητα, έτσι. Να έχεις θεσμούς στην Ελλάδα, να τους πληρώνουν οι Έλληνες φορολογούμενοι. Τους πληρώνει και ο Σόρος αυτούς και διάφοροι άλλοι. Άκου. Δηλαδή να πάει να πληρώσει ξένη χώρα ένα κέντρο στρατηγικών μελετών στην Τουρκία είτε στη Ρωσία. Από πού και ως πού. Αυτά γίνονται, είναι εθνικά πρέπει να είναι. Κάνε κάτι άλλο άμα θες να κάνεις με τους ξένους. Όχι όμως το μοναδικό θεσμό που έχεις για να σου δείχνει την κατεύθυνση, να βάζεις ξένους να γράφουν αυτές τις ανοησίες και να προετοιμάζουν την ελληνική κοινή γνώμη να αποδεχθεί. Έτσι. Για να δούμε τι λέει ο κύριος Χατζικοστής λοιπόν. Έσβησε άλλη μία ψευδαίσθηση. Πάει και η διπλωματία των σεισμών. Αποδείχθηκε μία τραγική φαρσοκομωδία με θύμα τον Υπουργό Εξωτερικών Νίκο Δένδια, αλλά κυρίως την εξωτερική πολιτική της Ελλάδας και της Κύπρου. Οι Τούρκοι τον εξέθεσαν ανεπανόρθωτα. Τον εξευτέλισαν χωρίς να δείχνουν έλεος. Και τον ελληνισμό μαζί. Διακήρυται με κάθε σοβαρότητα ο Νίκος Δένδιας τα εξής. Δεν μπορούμε να πούμε όχι όταν η Τουρκία μας προσφέρει χέρι φιλίας, και πριν αλέκτορα φωνή σε 3 ο Μευλού Τσαβούσογλου τον απαρνήθηκε. Με 2 απανωτές συνεντεύξεις και ένα χάρτη που δείχνει το Μεσό Αιγαίο και τη Θράκη κάτω από την τουρκική αυτοκρατορία, τον άφησε εκτεθειμένο. Ομού μετά της Κυπριακής κυβερνήσεως, η οποία ήταν στην ίδια οτοπική γραμμή και συνεχίζει να είναι. Διότι πώς αλλιώς μπορεί να ερμηνευθεί ο ισχυρισμός του Προέδρου Χριστοδουλίδη ότι μετά τις εκλογές στην Τουρκία αναμένεται μια πιθανή αλλαγή της τουρκικής πολιτικής που θα οδηγήσει στην άρση του αδιεξόδου και σε νέο κράν Μοντανά. Δηλαδή δεν ξέρω, είναι αφελής, είναι σε αδιέξοδο και τα λένε αυτά, δεν μπορώ να καταλάβω. Μα συγγνώμη, ο Τούρκος κατέχει το νησί. Δεν υπάρχει από την άλλη πλευρά απειλή να τον πετάξει από το νησί. Γιατί να υποχωρήσει, τι είναι, τρελός είναι. Συγγνώμη, αν ήμασταν εμείς στη θέση του θα υποχωρούσαμε. Τι άλλο μπορώ να πάρω είναι. Και εμείς έχουμε χάσει. Είμαστε διατεθειμένοι να δώσουμε κι άλλα. Τι να σου δώσει ο Τούρκος. Η αλήθεια είναι άλλη. Και ο Ερντογάν και η συμμαχία των κεμαλιστών δεν μετακινούνται από τις αξιώσεις τους. Γιατί να το πράξουν άλλωστε όταν έχουν ήδη κατοχυρώσει στο Κραν Μοντανά τη διχοτομική μορφή των 2 ισότιμων συνιστών των κρατών με πολιτική ισότητα. Εφόσον δεν έχουν κόστος, προχωρούν στον επόμενο στρατηγικό στόχο. Αυτών των 2 κρατών με ισότιμη κυριαρχία ως το προηγούμενο στάδιο της πλήρης τουρκοποίησης. Της πλήρους τουρκοποίησης. Δεν το λένε απλώς, αλλά το φωνάζουν οι Τούρκοι. Και πώς αντιδρούν οι μέτεροι? Βάζουν επιδεικτικά τις οτοασπίδες των ψευδαισθήσεων. Τι δήλωσε τις προάλλες του Τατάρ, ξέρουμε? Πρώτον, διευκρίνησε ή αν θέλετε απείλησε ότι εάν υπάρξει τουρκική κυβέρνηση που θα απαγκιστρωθεί από τη λύση 2 κρατών, αυτός θα παραιτηθεί. Και θα βάλουμε την κατσίκα μας να κλαίει, τη γάτα μας, πώς το λένε. Σαφές το μήνυμα. Θα ρίξει την κυβέρνηση στην Άγκυρα. Διότι η όποια αντιπολίτευση δεν θα της χαριστεί. Θα την κατηγορήσει για προδοσία. Και πώς θα αντέξει? Δεύτερον, υποσχέθηκε ότι θα μετονομάσει την τουρκική δημοκρατία της Βόρειας Κύπρου σε τουρκική δημοκρατία της Κύπρου. Αφαιρεί δηλαδή τον γεωγραφικό προσδιορισμό και καλύπτει ολόκληρο το νησί, κύριε Δένδια. Και κύριε Βενιζέλο που λέτε να λύσουμε πρώτα τα εύκολα και να αφήσουμε το Κυπριακό. Να αλωνίζει η Τουρκία στο Κυπριακό. Πόσο πιο ξεκάθαρες μπορούν να είναι οι προθέσεις του? Η απαλλαγή των Αθηνών και της Λευκωσίας από το σύνδρομο των ψευδαισθήσεων είναι προϋπόθεση για να μπούμε στις ράγες του ρεαλισμού, δηλαδή της ισχύως και της αποτροπής από τη Θράκη ως την Κύπρο. Αλλιώς δεν θα σταματήσουν οι απειλές και ο τουρκικός επεκτατισμός και ο συνεχής εξευτελισμός. Αυτά κλείνοντας, ο κύριος Γ.Χ. Πιστός τηλεθεατής μας 30 Απρίλη 2023 έγραψε ένα σχόλιο. Αγαπητέ κύριε Καλεντερίδη, δεν το δημοσίευσε, μου το έστειλε με το mail. Σύμμαχοί μας διαχρονικά σε όλα τα ζητήματα που έχουμε με την Τουρκία θα έλεγα ότι είναι πρώτον η δυστυχία του τουρκικού λαού, οικονομική, κοινωνική και πολιτική, και δεύτερον τα αίτια αυτής της δυστυχίας σε συνδυασμό με το γεγονός ότι πολλοί Τούρκοι σήμερα είναι απόγονοι εξισλαμιστέντων Ελλήνων, πράγμα επιστημονικά διαπιστώσιμο, ανάλυση DNA. Αρκεί να δει κανείς τη διανομή του εθνικού εισοδήματος στις κοινωνικές τάξεις
για να διαπιστώσει ότι ολόκληρη η μακροπρόθεσμη επεκτατική πολιτική της Τουρκίας, με όλες τις αδιαμφισβήτητες έως τώρα επιτυχίες της, δεν ωφέλησε καθόλου ή ελάχιστα τη φτωχολογιά, την ίδια στιγμή που οι άρχουσες τάξεις, τόσο η φεουδαρχική όσο και η αστική εμποροβιομηχανική, κυριολεκτικά θησαυρίζουν. Θα έπρεπε λοιπόν, νομίζω, να έχει η Ελλάδα 24ωρη ενημερωτική διαδικτυακή εκπομπή στα τουρκικά, όπου να προβάλλονται αλήθειες που η ηγεσία της Τουρκίας επιμελώς κρύβει από το λαό της χώρας. Αλήθειες όπως το ύψος των στρατιωτικών δαπανών κατά περίπτωση και στο σύνολο, με τις επιπτώσεις τους στην οικονομία, στους μισθούς, στα ημερομίσθια, στον πληθωρισμό και στο κόστος επιβίωσης. Αλήθειες όπως η καταπάτηση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων όλων των κοινωνικών τάξεων, καθώς και όλων των εθνικών και θρησκευτικών κατηγοριών των πολιτών, όπως αυτά τα δικαιώματα έχουν διακηρυχθεί, για παράδειγμα, από τον ΟΗΕ. Τελικά να προβάλλεται το γεγονός ότι μόνο μία Τουρκία που σέβεται και μεριμνά για το λαό της, όπως οι προηγμένες χώρες, μπορεί να συνυπάρξει ειρηνικά με τους γείτονές της, αντί να εισβάλλει σε ξένες χώρες με πανάκριβα στρατεύματα κατοχής, την ώρα που ο λαός στερείται τα στοιχειώδη. Για δε την αποστατικοποίηση των νησιών και το δόγμα της γαλάζιας πατρίδας, με τα οποία τους φανατίζουν, υπάρχει και η επίθεση ειρήνης με αμοιβαίο έλεγχο των εξοπλισμών, από τους οποίους μόνο οι μεγάλες δυνάμεις κερδίζουν και γι' αυτό τους επιβάλλουν και σε εκείνους και σε εμάς. Στο τελευταίο έχω μια ένσταση, διότι τον εξοπλισμό η Τουρκία από τους ξένους τον έχει ξεπεράσει, τα περισσότερα τα παράγει μόνη της. Άρα άστα νησιά εξοπλισμένα, ό,τι απειλείται δεν αποστρατικοποιείται. Αυτό είναι το εθνικό δόγμα της Ελλάδας. Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, καληνύχτα. Γεια σας.